Κύριε Παπανδριανέ, ποιος είναι ο υπεύθυνος? Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Ξανάλατε. Ο υπεύθυνος άλλαξε προχτές μετά το περιστατικό που έγινε πολλές μορφές. Ποιος είναι, ρε παιδί μου, το όνομά του? Ποιος είναι στο νοσοκομείο? Είναι ο διευθυντής του νοσοκομείου υπεύθυνος και είναι και ο τεχνικός ασφαλείας του νοσοκομείου. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Και για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, έχουμε ζητήσει εδώ και καιρό από τη Δημοτική Αρχή να κάνει μια επιστολή προς όλα τα νοσοκομεία, κλινικές, κτηνιατρία, γιατί δεν θα τα πούμε τώρα, όλα θα τα πούμε, όλα θα τα πούμε. Φυσικά θα τα πούμε όλα. Ποιοι έχουν σύμβαση και με ποιον και τι ποσότητα, τι υλικό καταστρέφουν. Θα σας πληροφορήσω κάτι, ότι υπάρχει μεγάλο νοσηλευτήριο στην Πάτρα που δεν έχει καν σύμβαση για καταστροφή. Νοσηλευτήριο τι είναι, γενικής νοσηλείας? Γενικής νοσηλείας είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχει γυροκομείο στην Πάτρα, στο οποίο τους έχουμε ειδοποιήσει, βρίσκουμε συνέχεια ουροκαθετήρες γεμάτους. Στα σκουπίδια στον κάδο τώρα μιλάμε, έτσι. Στους κάδους είναι ειδική διαδικασία που πρέπει να ακολουθηθεί. Πρέπει, όπως τα είπατε πολύ σωστά, να αποτεφρωθεί, να πάνε με ειδικό φορτηγό να αποτεφρωθούν, δεν μπορούν να πεταχτούν. Και να έχουν αυτοί που τα μεταφέρουν ειδική προστασία από ειδικές στολές. Φυσικά και πρέπει να έχουν. Και εμείς έχουμε ζητήσει για τους υπαλλήλους του Δήμου το αυτοκίνητο που πηγαίνει στα ιδρύματα, γιατί είναι ξεχωριστό όχημα που πάει και παίρνει τα ιδρύματα, γιατί θες από λάθος, θες από εσκεμμένα, αυτό το πράγμα έχει γίνει πολλές φορές, αλλά το τελευταίο τρίμηνο, κύριε Ξανάλατε, έχει φύγει από κάθε όριο. Είχαμε περιστατικό στο νοσοκομείο του Ρίου, είχαμε περιστατικό στο νοσοκομείο του Ανδρέα, είχαμε περιστατικό στο Καραμανδάνιο με θα μας τα πείτε τώρα θα μας τα πείτε. Να πω ποιος είστε. Είστε ο πρόεδρος του Σωματείου των Χειριστών αυτών των ανθρώπων, δηλαδή, που εκφορτώνουν τους κάδους, έτσι. Για να ξέρουμε τι λέμε. Ο αντιπρόεδρος. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Τι συνέβη λοιπόν, έτσι? Δώστε μας μερικές περιπτώσεις και όχι μόνο στα νοσοκομεία. Θέλω να καταδείξω ότι δεν είναι συγκεκριμένο το πρόβλημα. Είμαστε γαϊδούρια απ' άκρο εις άκρον. Ο κτηνίατρος ο ιδιώτης. Ο ιδιώτης. Τα ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα. Δεν τα τσουβαλιάζω, μην πεταχτεί κανένας και πει όχι εγώ. Αυτοί που το κάνουν είναι πολλοί. Και ένας να είναι που δεν είναι αρκετοί. Λοιπόν, άλλο, όσοι ασχολούνται με βερνίκια, με χημικά, με χλώρια, με καυστικά, που φτιάχνουν χρώματα κτλ, που τα πετάνε στον υπόνομο, έτσι, κανονικά. Στο βιολογικό κάποια στιγμή πηγαίνανε. Πώς δεν καταστράφηκε? Λοιπόν, πέστε μας λοιπόν τι βρίσκεται. Κάντε μας μια περιγραφή. Γλαφυρά παρακαλώ. Το τελευταίο διάστημα, το τελευταίο τρίμηνο τετράμηνο, η κατάσταση με τα νοσοκομεία έχει ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Και τι εννοώ? Πάντα βρίσκαμε κάποια λίγα και το ξέραμε και προσέχαμε, αλλά το τελευταίο διάστημα βρίσκουμε τα πάντα. Όταν λέμε τα πάντα. Από πλακίδια με εξετάσεις με όνομα, επώνυμο και τι εξέταση έχει κάνει ο καθένας, το οποίο είναι άκρος παράνομο, για είναι πλακίδια με αίμα, με ιστιολογικό υλικό, που να λέει. Δηλαδή λέει απάνω. Μπράβο. Για HIV. Για AIDS. Εξέταση για AIDS. Μάλιστα. Και το βλέπετε στα σκουπίδια, φορά παρτίδα. Υπάρχουν, για ό,τι σας λέω, καταρχάς υπάρχουν φωτογραφίες, υπάρχει υλικό το οποίο είναι και στο blog του σωματείου μας και στη διάθεσή σας και σε εσάς και σε όποιον το ζητήσει. Εμείς ευκαιρίες έχουμε σκοπό, αύριο θα κάνουμε διοικητικό, να κάνουμε και μια επίσκεψη στον αρμόδιο εισαγγελέα. Ναι, και κακώς έχετε αργήσει. Να σας πω για ποιο λόγο έχουμε αργήσει, γιατί πάμε και όλο θέμα στο άλλο. Γιατί σε όλες τις περιπτώσεις βγαίνει ο εκάστοτε διοικητής, υποδιοικητής και τεχνικός και λέει φταίει ο υπάλληλος, ο οποίος είναι νοικιαζόμενος με 200 και 300 ευρώ 12 ώρες και πάνε όλοι να τα φορτώσουν σε αυτό, κύριε Ξανάλατε. Μισό λεπτό. Δηλαδή έχει την υποδομή, τη σύμβαση, τον εξοπλισμό, τα παρέχει και ο υπάλληλος αυθαιρετεί, αυτό σας λέει? Κοιτάξτε να τα λέμε πώς είναι. Το Ρίο ξέρουμε σίγουρα ότι έρχεται φορτηγό, το έχουμε δει με ειδικές στολές όπως ακριβώς το αναφέρετε κι εσείς και την κάνει αυτή τη διαδικασία. Στον Άγιο Ανδρέα δεν έχουμε δει ποτέ φορτηγό να παίρνει τα μολυσματικά. Προσέξτε τι λέω, δεν λέω ότι δεν υπάρχει, λέω ότι δεν το έχουμε δει. Ούτε στο 409, ούτε στο Θέρακος, ούτε στο Καραμανδάνιο. Αυτά τα τρία νοσοκομεία δεν ξέρω αν είναι τυχαίο το γεγονός. Όταν βρίσκουμε στο ένα νοσοκομείο, όπως οι μέρες Σάββατο και Κυριακή, βρίσκουμε και τα υπόλοιπα. Είναι ελληνικά μεταξύ τους και έχουμε μια κεντρική διοίκηση.
Καταλαβαίνετε τι σας λέω. Είναι συγκεκριμένες οι μέρες και το πάω και πιο πέρα και οι ώρες που αυτά απορρίπτονται στον κάδο με τα οικιακά απόβλητα. Επαναλαμβάνω, εκεί που πρέπει να πέσουν μόνο οικιακά, πέφτουν και αυτά, έτσι. Τα μαγειρία πρέπει να πέσουν μέσα, οικιακά απόβλητα. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Οι μέρες μπορείς να πεις ότι είναι ψηλοσυγκεκριμένες. Δηλαδή πιο πολλές φορές βρίσκουμε σε αργίες, σε Σάββατα, σε Κυριακές. Έχουμε βρει και καθημερινές. Για τις ώρες δεν γνωρίζουμε. Εμείς η αποκομιτή γίνεται συγκεκριμένη ώρα και τον κόμμα το βρίσκουμε γεμάτο. Μάλιστα. Μάλιστα. Η συνάδελφός σας στο Καραμανάνιο τι έγινε, πώς λούστηκε δηλαδή που μου λέτε με αίμα? Λοιπόν, και προχτές λούστηκε η συνάδελφός μας με αίμα. Όπως λοιπόν έπεσε ο κάδος για να τον αδειάσουμε και η πρέσα του φορτηγού στην κλίβη της σακούλες, τη σπάει, τη διαλύει να καταλαβαίνει ο κόσμος, γιατί υπάρχει μεγάλη πίεση. Ήταν μια μπάλα, ας το πούμε, με αίμα και την πήρε στο πρόσωπο. Αυτή τη γυναίκα. Δηλαδή έσπασε από τη σύνθλιψη και σαν τον νεροπίστολο, δηλαδή της ήρθε το μπουγέλο. Μπράβο, και ήτανε αίματα. Ήτανε αίματα. Κόκκινα αίματα. Υπάρχουν φωτογραφίες. Και τι έκανε ο συνάδελφος? Η γυναίκα ήταν άντρας, τι ήταν? Ήταν γυναίκα. Την προηγούμενη φορά ήταν γυναίκα. Επειδή είχε ξαναγίνει θέμα και είχαμε βγάλει μια ανακοίνωση, το είχαμε βάλει και στον blog του Σωματείου με φωτογραφίες και είχαν βγει και μας είχαν διαψεύσει, γιατί δεν μπήκαμε στη διαδικασία να φέρουμε την αστυνομία. Κοιτάξαμε να πάμε τη γυναίκα να κάνουμε τα τρέποντα, τα οποία τα τρέποντα δεν γίνονται εκείνη τη στιγμή. Την καθαρίσαμε για 3 χρόνια, πρέπει να κάνει εξετάσεις κάθε 3 και 6 μήνες. Η γυναίκα είναι μητέρα 2 παιδιών. Τι λέτε? Με ρεταματιάρισα. Δεν είναι δημόσιος υπάλληλος, αλλά δεν είναι από τους δημόσιους υπάλληλους που πληρώνονται και δεν δουλεύουν. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Απόλυτα. Το τιμάει το μεροκάματό της, γιατί 5 και 20 είναι πάνω στο σκουπιδιάρικο 5,5 για να φορτώσει αυτά τα πράγματα. Δουλειά μας είναι να σηκώσουμε τα σκουπίδια, μην πάμε στο αεράτο, αλλά δεν είναι. Τα οικιακά σκουπίδια, κύριε Αδριάνε. Τα οικιακά. Είμαστε άνθρωποι, δεν μας υπολογίζουν. Αλλιώς άμα είναι να ρίξουμε και τίποτα χημικά απόβλητα και τίποτα οξέα και να πάτε να τα παίρνετε. Ό,τι μας κατεβάζει να τα πετάμε. Και ό,τι κολάνθρωποι είμαστε. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Πάμε ένα μεσημέρι παρέα στην Λαϊκή να δείτε τι μαζεύουμε σε σακουλάκια. Δεν υπάρχει χημική τουαλέτα σε Λαϊκή. Δεν υπάρχει τίποτα. Πού κάνουμε την ανάγκη τους? Τα έχω κάνει ρεπορτάζ αυτά, τα ξέρω. Το ξέρω ότι έχετε κάνει ρεπορτάζ. Αν νομίζετε ότι έχει σταματήσει, δεν έχει σταματήσει. Τίποτα δεν έχει σταματήσει. Είπα να σταματήσει και το τελευταίο τρίμηνο υπάρχει μεγάλη έξαρση. Γιατί το λέτε, πού πιστεύετε εσείς ότι οφείλεται αυτό? Δηλαδή όταν λέτε μεγάλη έξαρση, μισό λεπτό, δώστε μας ένα μέτρο σύγκρισης. Συνέβαινε πάντα. Το θυμάμαι εγώ πριν από 10 χρόνια το ρεπορτάζ που είχα πάει στο Ρίο και είχα πάρει από πίσω το φορτηγό να δω και που τα πηγαίνει. Πες μου. Λοιπόν τώρα, μέσα σε ένα μήνα, μιλάμε για τον τελευταίο μήνα, έχουμε 4 περιστατικά. Ενώ πριν συνέβαινε. Ενώ πριν βρέσκαμε κάτι, προσέχαμε, κάναμε μια παρατήρηση. Το ένα περιστατικό ιστορίο, το άλλο είναι στο Καραμανάνιο, το άλλο είναι στο Θώρακος και το άλλο είναι στο Μεγεθρέα. Αυτά περιστατικά. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, δηλαδή, δεν σας ακούω. Τώρα σας ακούω, ναι. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Έχει ξεφύγει. Να βρίσκαμε ένα αεροδρόμια, μια σύνδια κάτι. Τώρα βλέπεις σακούλες ολόκληρες. Όχι μια σακούλα που να έχει κάτι. Σακούλες ολόκληρες. Και να μας λένε, συγγνώμη που το διακόπτω, και να μας λένε ότι είναι μεταπίν, ότι είναι καφίδες. Στήσαμε τις σακούλες και αυτός ήταν ο χώρος που ήρθε η αστυνομία, τραβήχθηκε βίντεο και φωτογραφίες. Μέχρι που στο τέλος ήρθε η αστυνομία μετά από μεγάλη καθυστέρηση, για να τα λέμε όλα, και ήρθε και ο διευθυντής του νοσοκομείου και λέει εντάξει, λέτε στους ανθρώπους εδώ, λέει τώρα εντάξει. Έγινε ένα λάθος, μας δεν υπάρχει, δεν είναι λάθος, είναι παραδειγμένο, είναι σκεμμένο και λάθος του άλλου γιατί να το πληρώσω εγώ με τη ζωή μου. Μάλιστα. Για πέστε μου στους ιδιώτες έξω τι βρίσκεται, στα ιδιωτικά ιατρία, διαγνωστικά κτλ. Υπάρχει και εκεί έξαρση ή εκεί είναι σταθερή η κατάσταση? Κοιτάξτε να δείτε. Είπατε για τους κτηνιάτρους κάποια στιγμή, γι' αυτό λέω. Και καλά είπατε. Έχουμε βρει λοιπόν σε κτηνιατρία υλικό. Χάθηκε η γραμμή. Τώρα σας ακούω, τώρα. Πάστε μου πάλι.
Συγγνώμη, έχουμε βρει λοιπόν από ιδιώτες, ειδικά από κτηνιατρία έχουμε βρει πολλές φορές από χειρουργία που έχουν κάνει σε στυλάκια, γατάκια, δεν ξέρω τι υλικό αρκετό, εκτός από αίματα και κομμάτια που έχουν αφαιρεθεί. Τι να σας πω τώρα, ό,τι και να σας πω, θα θέλω και να βριάζω. Είναι γυροκομείο της Πάτρας, το οποίο έχουμε πιστεί στην προσοχή. Υπάρχουν συνέχεια σακούλες με ούρα μέσα. Πριν λίγο καιρό λούστηκε ένας συνάδελφος στο άσυλο από ούρα, και μάλιστα είναι και συνδικαλιστής, με ούρα από ουροκαφετήρα. Είναι παντού. Να ρωτήσω, ο Δήμος, διαχρονικά και η σημερινή Δημοτική Αρχή, γιατί τώρα έχουμε την έξαρση και είναι επί τη θητεία της, τι κάνουνε, τι θέση κάτουν? Διαχρονικά, θα το πάμε στο διαχρονικά. Τα τελευταία 3 χρόνια, 11, 12, 4 χρόνια, 11, 12, 13, 14, έχει προσφερθεί το 15, δεν το έχουμε πάρει, από τις προηγούμενες δημοτικές αρχές. Έχουν πάρει δημοτικοί υπάλληλοι, οι οδηγοί χειριστές, ένα γυλαίκο και ένα ζευγάρι άρδιλα για όλα τα χρόνια. Αυτά είναι τα μέτρα προστασίας. Γάντια, μάσκες. Δεν σας άκουσα. Γάντια, μάσκες. Το ζητάμε συνέχεια, τώρα μας είπαν ότι θα γίνει. Δηλαδή κάνετε την αποκομιδή χωρίς γάντια και μάσκες? Όχι, εμείς οι εργάτες παίρνουν πολύ περιορισμένες ποσότητες. Εμείς που κατεβαίνουμε και βοηθάμε. Οι οδηγοί που είναι στα δυτία λιμάτων δεν παίρνουν γάντια. Οι χειριστές που είναι στις κούπες και κατεβαίνουν και ξεδουλώνουν τα φίλτρα. Γιατί δεν είναι μόνο το απορριμματοφόρο. Οι οδηγοί που είναι στα ανατρεπόμενα και πάνε και φορτώνουν ό,τι βρούνε. Όλοι εσείς υπάγεστε στην Ξερόλακα, έτσι δεν είναι? Ναι. Εκεί δεν υπάρχει γιατρός τεχνικός ασφαλείας? Τώρα το Παμαλού. Όχι το Παμαλού, το πάμε εκεί που πρέπει να πάει. Το πάμε σωστά, όχι αλλού. Το πάμε στο άλλο κομμάτι. Εκεί δεν είμαστε? Αυτό το θέμα λοιπόν είναι πολύ επίπεδο, και τι εννοώ. Το τελευταίο 3 χρόνια έχει κλείσει το ιατρείο στην Ξερόλακα. Άγιες, πες το. Άρα δεν έχετε γιατρό, αυτό μου λέτε? Λοιπόν, ναι, αυτό σας λέω, αλλά θα σας το πω και πιο αναλυτικά. Ζητάμε λοιπόν γιατρό εδώ και 3 χρόνια. Ο γιατρός υπήρξε από την προηγούμενη δημοτική αρχή, δεν ήταν καν στην Μιαούλη, καν στην καθαριότητα. Τώρα έγινε μια κίνηση μετά από πιέσεις και φτιάχνεται ιατρείο στη Μιαούλη και θα έρχεται 1-2 φορές την εβδομάδα και στην Ξερόλακα. Δυνατότητα γιατρόσληψη δεύτερου γιατρού δεν υπάρχει, αλλά ας υπάρχει ένα ιατρείο με 2 φορές την εβδομάδα επίσκεψη και να μπορούμε να πάμε και εμείς και να είναι και κάτω στη Μιαούλη που είναι οι εργάτες. Δεύτερη ερώτηση επί της Ξερόλακας. Οι απολυμάνσεις στα οχήματα με το απολυμαντικό υγρό και τα μηχανήματα τα ειδικά γίνονται καθημερινά, κάθε πότε πρέπει να γίνονται? Τις περισσότερες φορές όχι. Γεια σου. Γιατί δεν υπάρχει απολυμαντικό υγρό, γιατί δεν έχει γίνει σύμβαση, και όταν υπάρχει απολυμαντικό υγρό είναι ένα μηχάνημα 15 χρονών που έχει χαλάσει. Υπάρχουν και φορές που γίνεται, αλλά τις περισσότερες φορές δεν γίνεται. Που σημαίνει δηλαδή πάτε, παίρνετε τα ούρα, τα κάτουρα, τα κομμάτια, τα σκουπίδια, τα οικιακά, τα μπριζολίδια όλα και την επόμενη μέρα μπαίνετε στο ίδιο αυτοκίνητο. Μπαίνετε στο... με κρύο νεράκι εξωτερικά, όπως είναι το λάστιχο του σπιτιού σας, κρύο νεράκι το πλένουμε. Σκέτο, όχι φάρμακο μέσα, απολυματικό. Όχι, και φάρμακο δεν τα φέρουμε, όλα δικά μας κουπιδιαρέοι. Έλα, και ξαναμπαίνουμε λοιπόν στο αυτοκίνητο αυτό αύριο, την επόμενη μέρα. Μπαίνουμε και το βράδυ και τον κάδο που πιάνει η γυναίκα στο καπάκι για να πετάξει το σπίτι και το παιδί σας. Και αυτό έχει πάρει τον κάδο που ήταν κάπου αλλού. Εσείς παλιά αλλάζατε εντάχει στα αυτοκίνητά σας πηγαίνοντας για την υπηρεσία σας και κατόπιν μετά. Τα ρούχα αυτά τι τα κάνετε, αν υποτεθεί ότι σας προστατεύουν από την επαφή με τους οικείους σας? Εμείς παλιά αλλάζαμε εντάχει, τώρα όποιος μπορεί και αλλάζει, δεν έχουμε υποδομές για να αλλάξουμε. Όποιος μπορεί, δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν και πάνε στα σπίτια τους, επιστρέφουν με τα ρούχα της δουλειάς? Το 95 με 99%. Μας έχετε περιγράψει υγειονομικές βόμβες, η μία πίσω από την άλλη τις ρίχνετε. Οι οποίες έχουν πάει προς όλες τις δημοτικές αρχές με έγγραφά μας και στη σημερινή. Και στη σημερινή και σε όλες τις προηγούμενες, τα οποία μπορείτε να βρείτε είναι επίσημα πρωτοκολλημένα. Δεν ζητάμε εγκαταστάσεις σύμφωνες και... Γιατί, όχι, κάντε λάθος. Βεβαίως και θα ζητήσουμε. Σαν πόλη θα το ζητήσουμε, σαν κοινωνία, βεβαίως. Τι θα πει δεν ζητάμε? Να ρωτήσω κάτι, έχει γίνει, δεν σας ακούω καλά, δεν σας ακούω. Τώρα σας ακούω, ναι. Έχει γίνει έλεγχος ποτέ από τις αρμόδιες υπηρεσίες? Χάθηκε? Όχι.
Πρέπει να τον ξαναβρούμε. Αυτά είναι. Έτσι. Σιγά που θα νοιαστούμε για τον εργατάκο, ρε. Για το σκουπιδιάρι. Σιγά, τι έγινε τώρα, λούστηκε με τα κάτουρα του αρρώστου ή βλέπει ας πούμε ότι ο τάδε έχει κάνει αιματολογική για AIDS και πιάνει και το αίμα με τα χέρια του, με τα γαντάκια εκεί, τι έχει τα... Τι, σιγά και τι έγινε. Σκουπιδιάρης, αναλώσιμος είναι. Αναλώσιμος. Κυρίες και κύριοι, με αυτόν το δημόσιο τομέα, με αυτή την νοοτροπία, το ελληνικό κράτος δεν πρόκειται να πάει μπροστά ποτέ. Και να σας πω κάτι, εντάξει, και ο Βαρουφάκης έχει τις ευθύνες του, αλλά τις μεγαλύτερες τις έχουμε εμείς, σαν κοινωνία. Σαν κοινωνία τις έχουμε. Εμείς είμαστε αυτοί που ρυθμίζουμε τα πάντα. Εμείς είμαστε αυτοί που μπορεί να έχουμε την υποδομή και να πετάξουμε για την ευκολία μας τα απόλυτα στον κάδο. Γιατί έτσι, ρε παιδί μου, αυτή είναι η παιδεία που πήραμε από το σπίτι μας. Βρωμιάριδες ήμασταν, μας βόλεψε με μέσον το κομματικό στέλεχος διαχρονικά, χωρίς να λέω ποιο κόμμα, γιατί όλοι βολεύανε, και πέραμε όλη την παθογένεια από την παιδεία που έχουμε στη δουλειά μας. Και τώρα πάει ο άλλος και μαζεύει και τον λούζουμε με κάτουρα. Συνεχίζει ο κ. Παπανδριανός. Έμεινα στην ερώτηση εάν έχει γίνει από τον αρμόδιο ελεγκτικό μηχανισμό έλεγχος και να έχουν επιβληθεί τα δέοντα. Από όσο γνωρίζουμε εδώ δεν τηρούνται καρτέλες, δεν γνωρίζουμε, ζητάμε να μας δοθούν οι καρτέλες εμβολιασμού των συναδέλφων και δεν έχουν δοθεί. Ήταν η επόμενη ερώτηση, αν εμβολιάζεστε. Μπράβο, όποιος έχει την ευθυξία, τη γνώση, την παιδεία, γιατί μην ξεχνάτε, πάει και εμβολιάζεται. Και με την πίεση των σωματείων τώρα προσπαθούμε να τους εμβολιάσουμε. Έχουμε κανονίσει ένα σεμινάριο στην αγορά Αργύρης στις 19 του μηνός με... Γάλα παίρνετε να πίνετε, γάλα. Παίρνουμε, γάλα παίρνουμε. Πάλι καλά. Γάλα παίρνουμε, αν τα λέμε. Απλά για κάτι που είπαμε πριν για τα μπάνια, να καταλάβετε σε ποιο σημείο έχει φτάσει η κατάσταση. Δεν ζητάμε να φτιαχτούν καινούριες υποδομές, ζητάμε να επισκευαστούν και να ξεκλειδωθούν οι υπάρχουσες. Έστω και αυτό δηλαδή. Έστω και αυτό, δεν είμαστε... Κύριε Παπανδριανέ, στους σύγχρονους χιτά και στα εργοστάσια επεξεργασίας απορριμμάτων υπάρχει απ' έξω μια κολυμπήθρα στην είσοδο με φάρμακο και υγρό και νερό, όπου το φορτηγό μπαίνει και κολυμπάει όλες οι ρόδες του μπαίνοντας και βγαίνοντας. Κύριε Ξανάβατε, και το ξέρουμε και το έχουμε ζητήσει. Εδώ δεν έχουμε ζεστό νερό. Άρα δηλαδή ό,τι παίρνει από μέσα τα σκορπάει, κατεβαίνει κάτω εκεί στα Σιχενά, παντού. Γιατί μόνο στα Σιχενά πάει το απορρίμμα? Παντού είπα, παντού. Έτσι, μπράβο, ή που θα φύγει. Δεν την έχετε την υποδομή αυτή υπάρχει η Λακκούβα, δεν δουλεύει? Δεν υπάρχει Λακκούβα. Δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε Λακκούβα. Τα τελευταία 9 χρόνια που είμαι εγώ. Είμαι λίγο παλιός εγώ, ναι. Ναι, είσαστε πιο παλιός. Μετά αυτά κλείσαν όλα, μετά από το που φέραμε όλο το συμφερτό της περιμετρικής στα χώματα. Τα μπαζώσανε και τη Λακκούβα, το σκάμα αυτό που ήταν γεμάτο υγρό και που κολυμπούσαν μπαίνοντας και βγαίνοντας στα φορτηγά, έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Τώρα προσπαθούμε να κάνουμε παραγγελία, μπήκε στον προϋπολογισμό. Αρρώστησε κανένας ποτέ από εσάς? Τι λέτε, κύριε Τσαλάλα? Όχι, ξέρω εγώ τι λέω, απαντήστε εσείς. Απαντήστε. Είναι ότι 70% στα 67 τους πεθαίνουν από καρκίνο. 65 θα έχουν, 67 πεθαίνουν από καρκίνο. Έχουμε πόσους συναδέλφους που έχουμε κάνει τόσα χειρουργία και τους έχουμε βοηθήσει και οικονομικά και τα άλλα γιατί αρρωσταίνουν. Υπάρχει τεράστια θνησιμότητα. Γλιτώνει σύνταξη το κράτος. Γλιτώνει σύνταξη το κράτος, γλιτώνει η πολιτεία από τους παΐσακτους που κάνουν τη βρώμικη δουλειά. Γιατί έτσι μας αντιμετωπίζουν. Δυστυχώς. Σε πολλές των περιπτώσεων. Δυστυχώς, έχετε δίκιο. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, με άνω τελεία σας αφήνω. Μας ρίξατε τις βόμβες σας και θα κληθούν κάποιοι στο δημόσιο διάλογο να μας πούνε τι ακριβώς συμβαίνει και τι κάνουν. Να δούμε αν έχουν τα μέζεα να απαντήσουν σε αυτά που είπατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Και οι επόμενες κινήσεις μας θα ενημερωθείτε, γιατί δεν θα το αφήσουμε το θέμα. Πάση θυσία δεν θέλουμε τίποτα άλλο παρά να προστατευτούν οι συναδέλφοι μας. Τίποτα άλλο. Και εμείς ήδη φυσικά. Και εμείς να αποκτήσουμε μια παιδεία. Να αποκτήσουμε μια παιδεία. Όλοι. Εάν έχει ο υπάλληλος του νοσοκομείου τη δομή, εάν έχει τη δομή και θέλει 5 λεπτά περπάτημα για να τα πάει, ενώ 1 λεπτό είναι ο κάδος, πρέπει να τα πάει εκεί τέλος. Πρέπει και ο υπάλληλος να τιμωρηθεί εάν φτάσουμε ότι πράγματι φταίει αυτό. Σύμφωνοι. Πρέπει όμως να υπάρχει και
κάδος και σύμβαση που να τα παίρνει. Δεν το συζητώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ευχαριστώ, καλή σας μέρα.